Στο πρώτο μέρος αυτής της απίθανης εμπειρίας είδαμε πώς ξεκίνησε το ταξίδι μας από την Καβάλα και πώς συνεχίστηκε από τη Θάσο μέχρι τη Σαμοθράκη με δυνατό αέρα. Τώρα έφτασε η ώρα να μείνουμε για λίγες ώρες στη στεριά ώστε να ανακαλύψουμε τα ενδότερα της Σαμοθράκης και στη συνέχεια να ξαναμπούμε στο σκάφος ώστε να επισκεφθούμε τον ψηλότερο καταράκτη των Βαλκανίων που καταλήγει σε θάλασσα. Μετά από αρκετές ώρες ύπνου, ξεκινάμε για μια εξερεύνηση στα ενδότερα του νησιού. Η Σαμοθράκη είναι το πρώτο νησί που έχουμε κάνει διακοπές και είναι η τρίτη φορά που την επισκεπτόμαστε. Επομένως, το γνωρίζουμε αρκετά καλά, αλλά είναι και ένα ξεχωριστό νησί για εμάς. Μάλιστα, το δεύτερο βίντεο του καναλιού μπορεί να είναι κάκιστης ποιότητας, αλλά δίνει πολλές πληροφορίες για το νησί. Κατευθυνόμαστε με το λεωφορείο προς τον οικισμό Θέρμα, τον πιο γνωστό και πολυσύχναστο του νησιού. Η συγκοινωνία Σαμοθράκης είναι από τις χειρότερες που έχουμε επισκεφθεί και χρειάζεται καλή μελέτη δρομολογίων, διότι είναι λίγα και αν χάσεις κάποιο θα πρέπει να περιμένεις ώρες το επόμενο. Προς μεγάλη μας έκπληξη, φέτος έχει τα πιο ακριβά εισιτήρια και από τα 5 νησιά που επισκεφθήκαμε. Από τα Θέρμα ξεκινάει η διαδρομή για τη Γρία Βάθρα. Οι ταμπέλες στο χωριό είναι κατατοπιστικές και από το τσιμέντο της ασφάλτου σε οδηγούν μέσα σε λίγα λεπτά σε μια πράσινη οάση. Λοιπόν, εδώ αριστερά πηγαίνουμε για τη Γριά, ενώ δεξιά πηγαίνουμε για τις βάθρες του Παραδείσου. Από εκεί και ύστερα ακολουθούμε τη ροή του νερού μέχρι να συναντήσουμε την πρώτη βάθρα. Συνήθως δεν κάθεται κανείς εδώ, αφού όλοι αισθάνονται την υποχρέωση να ανέβουν ψηλότερα. Πολύ σύντομα ακολουθεί η επόμενη βάθρα. Άμα θες αράιζε εδώ, άμα θες συνεχίζεις προς τα πάνω. Ένας τρόπος για να πάει σε επόμενες βάθρες είναι να περάσεις μέσα από αυτήν, οπότε ένας αδιάβροχος σάκος φαίνονταν πολύ χρήσιμος αφού οι πέτρες γλιστρούν και μπορεί να καταλήξουν όλα τα πράγματα στο νερό. Αν θες να αποφύγεις αυτό το πέρασμα, μπορείς λίγο πριν την πρώτη βάθρα να ανηφορήσεις ένα ελαφρώς απότομο μονοπάτι και να βρεθείς κατευθείαν στις ψηλότερες. Μπορεί να συγκεντρώνεται αρκετός κόσμος στις βάθρες, αυτό όμως δεν σημαίνει ότι είναι εύκολες όλες τις διαδρομές. Χρειάζεται πάντα προσοχή και όχι υπερβολές. Άλλωστε, δεν είναι λίγα τα θανατηφόρα ατυχήματα που έχουν συμβεί, τα περισσότερα εξ αυτών κατά τη διάρκεια βροχοπτώσεων. Εμείς επιλέγουμε να ακολουθήσουμε το μονοπάτι για τις ψηλότερες βάθρες και να κολυμπήσουμε στα παγωμένα νερά της τέταρτης. Η Σαμοθράκη είναι το νησί της χαλάρωσης και της ηρεμίας. Είναι ένα νησί στο οποίο δεν χορταίνεις να παρατηρείς τη φύση. Το νερό, τα δέντρα, τα έντομα που υπάρχουν στις βάθρες είναι όλα άξια προς παρατήρηση.
Τα συγκεκριμένα έντομα που μοιάζουν με αράχνη είναι άκακα και κολυμπάνε στην επιφάνεια του νερού. Αν γνωρίζετε την ονομασία τους, γράψτε μας κάτω στα σχόλια. Έχοντας λίγη ώρα στη διάθεσή μας, αποφασίσουμε να επισκεφθούμε τις βάθρες του Παραδείσου, ένα μέρος που δεν είχαμε τιμήσει τις προηγούμενες φορές. Έχουμε αφήσει τις βάθρες της Γριάς και τώρα κατευθυνόμαστε σε αυτές του Παραδείσου. Είναι σύντομο το μονοπάτι και πολύ γρήγορα θα φτάσουμε. Η διάρκεια μέχρι την πρώτη βάθρα δεν ξεπερνάει τα 10 λεπτά και λόγω της εύκολης πρόσβασης συγκεντρώνει πάρα πολύ κόσμο. Και εδώ υπάρχει επιλογή να συνεχίσει ψηλότερα στις επόμενες βάθρες. Λόγω της πολυκοσμίας δεν καθόμαστε πολύ. Θαυμάζουμε για λίγο το μέρος και κατηφορίζουμε. Πριν την επιστροφή μας στην Καμαριώτισσα, κάνουμε μια αναγνωριστική βόλτα στο λιμάνι των Θερμών, το οποίο κάποιες φορές λειτουργεί, κάποιες δεν λειτουργεί. Με την ημέρα να κυλάει πολύ ήρεμα και με άπλητο χρόνο στη διάθεσή μας, είναι ευκαιρία να δοκιμάσουμε τις μαγειρικές μας ικανότητες στο σκάφος. Αν και λίγο απαισιόδοξοι στην αρχή ως προς την ώρα που θα χρειαστούμε για να φτιάξουμε μια μακαρονάδα, τελικά μέσα σε 25 λεπτά το φαγητό είναι έτοιμο και το απολαμβάνουμε με τη δύση του ηλίου. Η τρίτη μέρα του ταξιδιού ολοκληρώνεται με μια χαλαρή βόλτα στη χώρα, όπου για ακόμα μια φορά είδαμε το κάστρο νύχτα. Δεν ξέρω πώς τα έχουμε καταφέρει, αλλά έχουμε έρθει 3 φορές και καμία από αυτές δεν επισκεφθήκαμε το κάστρο πριν σκοτεινιάσει. Μετά από μια ημέρα ξεκούρασης στη στεριά, αποφασίζουμε να πλεύσουμε κάνοντας το γύρο του νησιού. Ο καιρός όμως δεν είναι σύμμαχός μας, καθώς μέχρι τις 3 το μεσημέρι επικρατούν ισχυροί άνεμοι στην περιοχή. Αφήνουμε πίσω μας το λιμάνι της Καμαριώτισσας και κατευθυνόμαστε προς την παραλία Παχιά Άμμο και την παραλία Βάτος, που απέχει περίπου 8 ναυτικά μίλια. Έχοντας λιγότερο από μισή μέρα στη διάθεσή μας, κατευθυνόμαστε στα νότια του νησιού και συγκεκριμένα στο ψηλότερο καταράκτη των Βαλκανίων που καταλήγει σε θάλασσα. Με τον άνεμο να είναι πολύ ασθενής, χρησιμοποιούμε λίγο τα πανιά και λίγο τη μηχανή ώστε να μην καθυστερούμε. Ταυτόχρονα έχουμε το χρόνο να λιαστούμε κάτω από τον ήλιο και να απολαύσουμε με ηρεμία το λιγόρο ταξίδι. Μετά από μία ώρα έχουμε κλείσει τη μηχανή, πλέουμε με περίπου 3 μποφόρ και κατευθυνόμαστε προς την Παχιά Άμμο. Μιας που το ταξίδι είναι άνετο και χαλαρό, είναι ευκαιρία να σου υπενθυμίσουμε ότι μπορείς να μας στηρίξεις δωρεάν πατώντας like στο βίντεο και κάνοντας εγγραφή στο κανάλι. Αν πάλι σου αρέσουμε τόσο πολύ, μπορείς να μας ακολουθήσεις στο Facebook και το ολοκαίνουργιο Instagram. Ο αέρας έχει πέσει, οπότε έχουμε βάλει τη μηχανή. Περάσαμε τώρα την παραλία της Παχιάς Άμμου και τώρα κατευθυνόμαστε προς τον Βάτο που βρίσκεται κάπου ανάμεσα σε αυτά τα βράχια. Από τη μία βλέπουμε τις παραλίες Σαμοθράκης, ενώ αν γυρίσουμε από την άλλη βλέπουμε την Ήμβρο. Καθώς κατευθυνόμαστε προς το Βάτο, βλέπουμε ανάμεσα στους βράχους αρκετές παραλίες, μικρές, αλλά φαίνονται πολύ καλές. Αμέσως πριν τα πανιά της Γριάς βλέπουμε τον καταράκτη, με ελάχιστο νερό όμως, γι' αυτό και δυσκολευόμαστε αρκετά να τον εντοπίσουμε και να τον καταγράψουμε στην κάμερα. Ο καταράκτης ονομάστηκε κρεμαστό νερό για 2 λόγους. Πρώτον, γιατί πέφτει στη θάλασσα, και δεύτερον, διότι το χειμώνα λόγω των πολλών νερών δεν αγγίζει τα βράχια αλλά πέφτει στον αέρα. Όσον αφορά τα πανιά της Γριάς, πρόκειται για ένα παράξενο γεωλογικό σχηματισμό πάνω στα βράχια της ακτογραμμής που μοιάζει με τεράστια υφάσματα. Οι ντόπιοι καθιέρωσαν την ονομασία της Γριάς στα πανιά, συνδυάζοντας το σημείο με έναν από τους αρχαίους θρύλους Σαμοθράκης.
Σύμφωνα λοιπόν με το θρύλο, στην περιοχή ζούσε μια γιαγιά που άπλωνε τα πλημμένα της ρούχα στο βράχο για να στεγνώσουν. Μια μέρα που φύσηξε ένας δυνατός αέρας και τα πήρε, η ίδια όντας στεναχωρημένη τα καταράστηκε να πετρώσουν. Οπότε η εικόνα που αντικρίζουμε δεν είναι τίποτα παραπάνω από τα ρούχα της γιαγιάς που χωρίζονται από ολόλευκες γραμμές. Υπολογίζοντας το χρόνο που θα χρειαστούμε για να κάνουμε το γύρο του νησιού, αποφασίζουμε να επιστρέψουμε στην Καμαριώτισσα. Ενδιάμεσα όμως θα κάνουμε μια στάση για βουτιά στην πιο γνωστή παραλία του νησιού, την Παχιά Άμμο. Γενικά η Σαμοθράκη δεν φημίζεται για τις παραλίες της και η συγκεκριμένη μαζί με αυτή των κήπων είναι από αυτές που προσελκύουν τον περισσότερο κόσμο. Πάντως δεν είναι αυτό που λέμε όνομα και πράγμα, διότι ο βυθός έχει βότσαλα και όχι άμμο. Ο ήλιος αρχίζει να χάνεται στον ορίζοντα και εμείς μαζεύουμε άγκυρα και βάζουμε πλώρη για το λιμάνι. Αφήνουμε πίσω την Παχιά Άμμο και κατευθυνόμαστε τώρα προς το λιμάνι της Καμαριώτισσας. Καθίσαμε περίπου μία ώρα και επιστρέφουμε τώρα με την δύση του ηλίου. Η μέρα μας ολοκληρώνεται με μία επίσκεψη για φαγητό στην αγαπημένη μας πιτσαρία που βρίσκεται στο ανατολικό άκρο της Καμαριώτισσας. Ένα πρόβλημα στη μηχανή, μια ξαφνική καταιγίδα και τα αρχαία της θάσου είναι τρία από τα βασικά στοιχεία που θα μας απασχολούν στο τρίτο και τελευταίο μέρος του ταξιδιού που θα προβληθεί σε 7 ημέρες.